Πάμε. Μαζέψουμε στα φύλλα. Για πάρουμε πλάκα. Καλά. Δεν είναι έτοιμα ακόμα, δεν έχουν γίνει. Στέβη, ευτυχώς που ξέρεις τον δρόμο. Σταμάτα ρε να κόψεις ένα τσαμπί. Μάλιστα δεν κόψε τσαμπί. Ένα πιο κάτω πουλιάζεται, έγιναν έτοιμο. Θα μας αφήσει η ρεζέρβα, κοίτα εδώ. Δεν έχουμε βενζίνη. Και δεν είναι κάπου που να μετράει τα τέτοια, τα χιλιόμετρα. Δεν έχει, ναι. Εδώ έχει κασέτα, με δουλεύει. Κασετόφωνο. Η Μαρίνα η κλέφτρα. Φρέσκο. Νομίζω δεν είναι ακόμα έτσι έτοιμα. Είναι μικρά. Κάτσε να δω. Παιδιά, σας πάω και σαφάρι, έτσι. Νομίζω δεν έχουμε κανένα θέμα. Η ώρα είναι 7 παρα 5 και έρχεται η Κατερίνα. Εντάξει, 7.30. Εντάξει, καλά είναι λίγο. Θέλει κανείς? Να, τώρα μας πιάσανε. Μας πιάσανε, παιδιά, τώρα. Στα φύλλα, παιδιά, κρύψα. Σου θα πέσει όλα κάτω στο σούπερ βιβλίο. Εντάξει, νομίζω δεν θα είναι. Στο φίλι. Σίγουρα δεν το είδε. Κλεμμένο στο φύλλο. Καλό είναι. Εντάξει, καλά είναι. Ευτυχώς ο δρόμος φτιάχνει. Αυτές οι ξανθιές. Τι πήγαν να κάνουν εκεί πέρα? Εγώ, εσύ. Το ξανθιές δεν καταλαβαίνω τι έχει να κάνει με το θέμα. Πάντως ξανθιά οδηγός. Θα δει τι κάνει αυτή εκεί πέρα. Το έφαγες Μαρίνα, το σταφύλι, καλό. Καλό είναι. Τρώγεται. Εντάξει, τρώγεται, δεν είναι και το πιο τέλειο στο φύλλι. Έχει κουκούτσι. Όχι, δεν έχει κουκούτσι, είναι πολύ καλό. Άι, φέρε μου. Δεν τραβάει και το αμάξι. Ρούφα. Ωραίο είναι. Ναι, μια χαρά είναι. Θα ξέρουμε από πού να ερχόμαστε να τηλεφωνούμε στο φίλο. Δεν πήρες για τον μπαμπά σου. Αχ, σκυλάκι. Το έχουμε 20 κιλό στο σπίτι θα πάρει. Όχι ρε παιδιά. Φάτε σκόνη μου ρε. Αυτή είναι η ατάκα της θέσης. Φάτε σκόνη μου μωρέ. Κλείνω, Ναι. εντάξει, αφού βγήκαμε σε καλό δρόμο τώρα είμαστε εντάξει. Έλα ρε άσφαλτος. Πάμε εδώ μετά. To be continued.